Όχι, όχι, όχι. Πού δεν ξεκινάμε. Έλα ρε φίλε. Ωραία φίλε. Ναι, τον σκοτώνω, φίλε. Τον σκοτώνω. Έλα, τον έχω. Τον σκότωσα, μπρο. Όχι, πέθανα. Όχι ρε φίλε. Χάνουμε. Έχουν ένα ρομπλοξιανό. Έχει ρόμπαξ. Πάμε. Όχι. Δεν είναι και πολύ καλό αυτό. Όχι και πολύ καλό. Ας πάμε. Ρε φίλε. Γιατί... Τον συμμαζεύω. Πέθανα. Και να δούμε